Αμήν. Δόξα το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, εν η ψυχή μου τον Κύριον, εν έσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Μη με πείθετε υπάρχοντας επίος ανθρώπων, εις του και στη σωτηρία. Εξελέσσεται το πνεύμα αυτού και επιστρέψει στη γη αυτού. Εκείνη τη μέρα πονούνται πάντως οι διαλογισμοί αυτού. Μακάριος σου Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού, επί Κύριον των Θεών αυτού. Ήσαντα των ουρανών και τη γη, τη θάλασσα και πάντα τα ελαυτής. Τον φυλάσσοντα αρήθιαν εις τον αιώνα, ποιούν τα κρίμα της αδικουμένης, διδώντα τροφήν της κτηνώσης. Κύριος υπερπετυμένους, Κύριος σοφρίτυφλος, Κύριος αδελφοί κατεραμένους, Κύριος αγαπά δικαίους, Κύριος φυλάσσει τους προσιλήτους. Ορφανών και κύραν αναλείψετε και οδόν αμαρτωλών αφανείς. Συνέψει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός σου Σιών γενεά και γενεά. Και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο μονογεννήσιος και λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος δια την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατον πατήσας, ίσον της Αγίας Τριάδος συνδοξαζόμεν.